Mercosur. Μία λέξη που ακούγεται πολύ τελευταία, χωρίς πολλές εξηγήσεις. Και όπως είναι αναμενόμενο, πολλοί έτρεξαν να παραπληροφορήσουν και να περάσουν δικά τους αφηγήματα. Όμως εσείς έχετε αυτό το κανάλι για να ενημερωθείτε σωστά. Σήμερα λοιπόν θα δούμε τα 5 πιο συνηθισμένα ψέματα που ακούγονται στις τηλεοράσεις και τα social media. Το τελευταίο είναι το πιο σημαντικό, οπότε μείνε μέχρι το τέλος για να μην το χάσεις. Ώρα να δούμε τι ισχύει, τι όχι και γιατί όλο αυτό μας αφορά περισσότερο από όσο νομίζεις. Κάντε όλοι ένα like. Αυτό είναι ίσως το πιο viral. Θα μας ταΐζουν ορμόνες, αντιβιώσεις, θα καταργηθούν οι ευρωπαϊκοί έλεγχοι, θα πεθάνουμε όλοι. Πάμε να το ξεκαθαρίσουμε. Η συμφωνία ουσιαστικά ρίχνει δασμούς. Δεν αλλάζει ούτε ένα ευρωπαϊκό πρότυπο ασφάλειας. Αν ένα προϊόν δεν πληρεί τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, δεν περνάει τα σύνορα. Τελεία. Δηλαδή, είτε έρθει από Γερμανία, είτε από Ουρουγουάι, είτε από Ηνωμένες Πολιτείες, οι έλεγχοι είναι οι ίδιοι. Δεν είναι ό,τι δηλώσεις εισάγεις. Και όχι, δεν καταργούνται οι υγειονομικοί φραγμοί. Αντίθετα, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει μπλοκάρει στο παρελθόν παρτίδες λόγω ελλείψεων. Συγκεκριμένα, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει τους πιο αυστηρούς ελέγχους στον πλανήτη. Αυτό δεν αλλάζει με τη συμφωνία. Οπότε, όχι, δεν θα γεμίσουν τα ράφια με μεταλλαγμένα στέικς και ροζ κοτόπουλα. Ναι, ο Αμαζόνιος καίγεται. Ναι, ο Μπολσονάρο έκανε πάρτι με τις αποψηλώσεις. Όμως, η συγκεκριμένη συμφωνία υποχρεώνει τις χώρες που συμμετέχουν να συμμορφώνονται με τη Συμφωνία του Παρισιού. Δηλαδή, αν η Βραζιλία παραβιάζει τις δεσμεύσεις της, η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να παρέμβει, να ζητήσει εξηγήσεις, να παγώσει τμήματα της συμφωνίας, να τραβήξει χειρόφρενο. Και αν το δούμε ρεαλιστικά, χωρίς συμφωνία δεν έχεις κανένα leverage να πιέσεις. Η συμφωνία αντί να ενισχύει την αποψήλωση, μπορεί να τη συγκρατήσει ή τουλάχιστον να την κάνει μέρος της διαπραγμάτευσης. Και εδώ κάνουμε κάτι που συμβαίνει συχνά στη χώρα μας. Τσουβάλιασμα. Η αγροτιά της Ευρώπης δεν είναι ενιαία. Άλλα προβλήματα έχει ο Γάλλος κτηνοτρόφος, άλλα ο Έλληνας, άλλα ο Ιταλός και πάει λέγοντας. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι δίνεται η χαριστική βολή σε αυτόν τον κλάδο. Λανθασμένο. Στην πραγματικότητα, η συμφωνία περιορίζει τις εισαγωγές από τις χώρες της Mercosur με ποσοστώσεις. Για παράδειγμα, στο βοδινό κρέας θα επιτραπεί μόνο ένα μικρό ποσοστό εισαγωγών από τη Mercosur, καθώς είναι πολύ ανταγωνιστικοί σε αυτό και δεν θέλουν να πιέσουν τους κτηνοτρόφους. Αυτή η λογική επικρατεί και σε άλλα προϊόντα. Δηλαδή, ναι μεν θα έρθουν φθηνότερα προϊόντα, αλλά με φρένο. Φυσικά, αυτό δεν αλλάζει ότι θα υπάρξουν κάποια προβλήματα, ιδιαίτερα σε μικρούς παραγωγούς, οι οποίοι δεν έχουν επενδύσει ή καινοτομήσει αρκετά. Βέβαια, από την άλλη, οι ευρωπαϊκές εξαγωγές αυξάνονται. Εξοπλισμός, φάρμακα, τεχνολογία, κρασί, ποτά, pop προϊόντα. Και λέγοντας pop, αντίθετα, η Ελλάδα ήταν υπέρα από την πρώτη στιγμή και όχι από βαρεμάρα ή εντολές. Τότε γιατί? Πρώτον, δεν είμαστε παραγωγή βοδινού, άρα δεν απειλούμαστε ιδιαίτερα. Δεύτερον, η φέτα και τα άλλα pop προϊόντα προστατεύονται ρητά. Τρίτον, οι ελληνικές εξαγωγές, όπως ελαιόλαδο, κονσέρβες, φαρμακευτικά, ροδάκινα, κρασί, κερδίζουν άμεση πρόσβαση σε πάνω από 260 εκατομμύρια καταναλωτές. Δηλαδή, ναι, η Ελλάδα έχει λόγο να στηρίζει αυτή τη συμφωνία και να τον ξέρει. Επίσης, δεν θα έβγαινε τίποτα με το να προσπαθούσαμε να μπλοκάρουμε τη συμφωνία, καθώς η Ελλάδα δεν έχει την διαπραγματευτική ισχύ μεγαλύτερων χωρών. Το μόνο που θα κατάφερνε θα ήταν να χάσει πολιτικό κεφάλαιο χωρίς κάποιο ιδιαίτερο όφελος. Το τελευταίο και το πιο σημαντικό κατά τη γνώμη μου το άφησα και το τέλος. Αν πιστεύεις πως όλα αυτά είναι business για τους λίγους, ξανασκέψου το.
Η Mercosur είναι γεωπολιτικό παιχνίδι. Η Ευρώπη θέλει να έχει πρόσβαση σε μια περιοχή που η Κίνα έχει μπει γερά. Θέλει να δείξει ότι μπορεί ακόμα να συνάπτει εμπορικές συμφωνίες και θέλει να βάλει κανόνες και standards πριν το κάνει κάποιος άλλος στην περιοχή. Φυσικά βοηθάει πάρα πολύ επίσης η ρήξη Ευρωπαϊκής Ένωσης με τις ΗΠΑ. Στην τελική, η Mercosur δεν είναι μια ψυχρή συμφωνία. Είναι ένας τρόπος να διατηρήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση επιρροή σε μια στρατηγική περιοχή πριν την καταπιεί ο ανταγωνισμός. Το πρόβλημα δεν είναι να έχεις απορίες. Το πρόβλημα είναι να νομίζεις ότι όλα είναι στημένα, ότι τίποτα δεν έχει σημασία και ότι όλα είναι μιλημένα. Και γι' αυτό υπάρχει ο ρήγμα. Όχι για να σου πω τι να πιστέψεις, αλλά για να δεις τι ισχύει και τι όχι. Μην ψάχνεις την αλήθεια δεξιά και αριστερά. Πάτα εγγραφή και έλα να τη βρούμε εδώ. Τα λέμε στο επόμενο.